Κονσεϊσάο ξανά για τον Αργεντινό, έχει κάνει ωραία κίνηση ο Σνάουτσνερ. Κινείται και ο Κονσεϊσάο, δεν του πέρασε, έφτασε η μπάλα τελικά στον Πορτογάλο. Σουτάρει ο Κονσεϊσάο, καταπληκτικό γκολ από τον Σέρζιο Κονσεϊσάο. Με το αριστερό ο αρχηγός του ΠΑΟΚ σκοράρει ένα φανταστικό τέρμα, γύρισε και εκτέλεσε τον Αμπάρι. Πραγματικά εντυπωσιακή εκτέλεση από τον Σέρζιο Κονσεϊσάο. Το 0-2, την ώρα που ρίσκαρε ο Νίκος Κωστένογλου, δεν θα προλάβει να δει αν θα αποδώσει το ρίσκο. Εδώ η μπάλα περνάει από το τάκλι του Φιλομένο. Θαυμάστε εκτέλεση από τον Σέρζιο Κονσεϊσάο. 0-2 ο ΠΑΟΚ. Φυσικά ο Αμπάρης δεν μπορεί να κάνει τίποτα σε αυτό το σουτ. Καταπληκτικό γκολ από τον Πορτογάλο. Στο 80, θαυμάσιο σουτ. ΠΑΟΚ που φαίνεται να αγκαλιάζει την πρώτη νίκη της ιστορίας του απέναντι στον Αστέρα Τρίπολης.